Άντε! Άντε και φεύγουμε! Κάτσε στο κουμπί! Είναι κανένας άλλος κύριος να περάσει! Άντε, άντε και φεύγουμε! Κάνεις εσύ! Είδαμε τι κάνω! Δεν είπες να κάτσεις στο κουμπί! Έτσι σου είναι, ώστε γλυκάθηκε! Για κάτσε εδώ! Μπροστά τα χέρια! Τέντωσέ τα! Να τεντώσω και τα χέρια! Μη κάνεις το κορόιδο, Δεν σου πω να τα τεντώσεις για τα μαύρα μάτια! Στήριξε τα πόδια σου μπροστά και τράβα κουπί! Να σου πέσει την κοιλιά! Που ξέρω εγώ να τραβάω κουπί, ούτε βαρκάρης είμαι, ούτε ναυτικές γνώσεις έχω! Μη φοβάσαι και θα σε κάνω εγώ ξεφτέρι! Και μόλις ρίξεις το κουπί μες στο νερό, θα αρχίσουν και οι καντάδες μας! Αβά, τι καντάδες! Τα καναρίνια μας! Οι βάτραχοι! Κράτα μου λοιπόν το ρητό!